Καλησπέρα μου παιδιά σε όλους, καλό βράδυ εύχομαι, ελπίζω να είστε καλά. Στο σημερινό μας το βίντεο θα μιλήσουμε, και όχι δεν είναι clickbait για όσους έχουν την απορία, θα μιλήσουμε σχετικά με κάτι το οποίο έχουν παραλείψει και δεν ξέρω φυσικά αν έγινε επίτηδες ή όχι. Έχουν παραλείψει να αναφέρουν οι Ευαγγελιστές και νομίζω ότι ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά που πηγαίνει η ιστορία. Λοιπόν, πριν όμως ξεκινήσω, να σας καλησπερίσω, να σας πω να κάνετε εγγραφή όσοι βλέπετε πρώτη φορά το κανάλι. Σας έχω βάλει σήμερα την ψηφοφορία αν πιστεύετε στο θεόπνευστο των Ευαγγελίων. Μέχρι στιγμής 34 ψήφοι, το 79% λέει όχι, θα αλλάξει αυτό, το 21% λέει ναι. Λοιπόν, εσείς λοιπόν που ψηφίζετε ναι και είστε μέχρι στιγμής στο 22%, ας πούμε πόσοι είστε, 20-25-30%, θα λάβετε σήμερα ακόμα μια απάντηση. Πρέπει να τη λάβετε. Και πρέπει να τη λάβετε όχι επειδή είμαι εγώ κακός, όσο διότι αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα, δυστυχώς πρέπει να σας πω, δεν έχει καμία απολύτως σχέση με την πραγματικότητα. Αυτή η φωτογραφία που τον βλέπετε τον Ιησού να είναι έτσι στεναχωρημένος και σκυφτός και σαν ένα βαθύτατα πνευματικό όν, θα ήθελα πάρα πολύ και εγώ να την πιστέψω. Πιστέψτε με, θα ήθελα σαν ένας Άγιος άνθρωπος που κατέβηκε στη γη να καταργήσει τον Άδη και ούτω καθεξής. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Εγώ θα σας πω μέχρι στιγμής τι έχουμε πει και θα μπω μετά κατευθείαν ζεστά στο θέμα. Μιλήσαμε μέχρι στιγμής παιδιά στο κανάλι για τους χριστιανούς που οφείλονται σε πολύ μεγάλο βαθμό, ειδικά ο Θεοδόσιος και κάποιοι άλλοι, για το κάψιμο της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας. Μιλήσαμε για το Πάσχα, το οποίο είναι μια εβραϊκή γιορτή και μάλιστα θα λέγαμε παγανιστική γιορτή. Όσοι μάλλον δεν έχετε δει αυτά τα βίντεο, σας προκαλώ να τα δείτε. Εντάξει, υπάρχουν όλα στην λίστα αναπαραγωγής που έχω φτιάξει στο κανάλι. Μιλήσαμε για τον Παύλο και για το πραγματικό πρόσωπο του χριστιανισμού, τους διωγμούς του Θεοδόσιου, για τον Καποδίστρια που τον λέγανε προδότη και άθεο. Μιλήσαμε για τον Ιησού, ότι αποδεικνύεται μέσα από την Καινή Διαθήκη ότι ασκούσε μαντική και νεκρομαντία, άρα επρόκειτο για έναν μοιημένο μάγο, πολύ πιθανόν της τάξης των Εσέων. Μιλήσαμε για το γεγονός ότι δεν αφαιρέθηκε εδάφιο για τους Έλληνες από τα Ευαγγέλια. Δεν έχει γίνει ποτέ. Πρόκειται για προσθήκη. Ελλάς γάρ μόνη, το θυμάστε αυτό το εδάφιο. Δεν υφίσταται αυτό. Προσθέθηκε πολύ αργότερα. Λοιπόν, επίσης για ποιο λόγο έγινα εγώ εχθρός του χριστιανισμού και για ποιο λόγο δεν είμαι πλέον χριστιανός αλλά πιστεύω στον ελληνισμό σαν φιλοσοφία. Εντάξει, και διάφορα άλλα βίντεο επίσης τα οποία υπάρχουν όλα στην λίστα αναπαραγωγής που έχω στο κανάλι. Όλα αυτά λοιπόν παιδιά, όλα αυτά δεν είναι λίγα για να προλάβω διάφορους που θα πούν διάφορα. Γιατί το συνηθίζετε και βρίζετε και ειρωνεύεστε και το καθεξής. Εγώ κάνω βιντεάκια, σμπρώχνω και πετάω την αλήθεια μπροστά και κάποιοι δεν την αντέχετε. Τον θέλετε έτσι. Δεν ήταν έτσι. Και ο λόγος που δεν ήταν έτσι είναι επειδή ήταν βασιλιάς. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα ή όχι. Μπορεί να μοιήθηκε στην Αλεξάνδρεια, πολύ πιθανόν, και στην Αλχημία. Είναι όλα πιθανά. Λοιπόν, αλλά αυτό που δεν έχετε καταλάβει ακόμα για τον Ιησού μερικοί, όχι μόνο αντίνοιοι, αλλά και ανεγκέφαλοι, εξής. Δεν ήταν Έλληνας, είχε περιτμηθεί, είχε κάνει περιτομή, πήγαινε στην Εβραϊκή Συναγωγή, δεν είχε σχέση με τον ελληνισμό. Εντάξει. Λοιπόν, ένα το κρατούμενο. Όταν έφτασε στα 12, εντάξει, και πήγε στο ναό και έκανε εκεί ό,τι έκανε, λοιπόν, είχε ολοκληρώσει το λεγόμενο Μπαρ Μισμπά, δηλαδή ήταν στη φάση της ενηλικίωσης, η οποία Μπαρ Μισμπά είναι εβραϊκή επίσης. Δεν έχει σχέση με την Ελλάδα. Και γιατί τα λέω όλα αυτά? Μα ξεκάθαρα. Ήταν απόγονος του Δαβίδ και του Σολομώντα και είχε βασιλικό εβραϊκό, ξυπνήστε, αίμα.
ήταν βασιλεύς και ο λόγος που δεν τον ήθελαν οι Εβραίοι, οι Φαρισαίοι, αυτοί που τα πήγαιναν καλά με τους Ρωμαίους, ήταν αυτός ακριβώς. Τώρα, σας προτρέπω να παρακολουθήσετε το βίντεο μέχρι το τέλος και θα παρακολουθώ και τα σχόλιά σας για να απαντήσω στα σχόλια που θα κάνετε, γιατί αυτό που θα σας πω είναι πάρα πολύ απλό και δεν θέλει ιδιαίτερο νου. Καλησπέρα στον Νίκ Βιλ και στον Χ Κάπα και σε όλους τους υπόλοιπους αρχαία ελληνικά μυστήρια. Στη Χριστίνα, τον Λίνκι, τον Ace. Γεια σου Κώστα μου, τον Ποσειδόνιο, τον Βαγγέλη, τον Μαργαρίτη. Την Τζέννη μας εννοείται, τον Κουγιουμτζίδη. Καλησπέρα παιδιά, εύχομαι όλοι να είστε καλά. Τον Μαργαρίτη, δεν ξέρω αν ξέχασα παιδιά κάποιον, τον Σπύρο τον Πανούση. Γεια σου Σπύρο. Λοιπόν, και όλοι οι παιδιά υπόλοιποι που έχετε συνδεθεί και φυσικά Κώστα. Γεια σου Κωνσταντίνε. Λοιπόν, αν είστε έτοιμοι παιδιά, και από τα σχόλιά σας καταλαβαίνω ότι είστε έτοιμοι, ένα σχόλιο να διαβάσω λίγο για την περιτομή. Ποιος προσέχει τέτοιες λεπτομέρειες? Κάθε 1η Γενάρη το γιορτάζει η εκκλησίτσα μας, μου γράφει ο Χ Κάπα. Εντάξει, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει ή όχι, και η ερώτηση που θα θέσω σήμερα δεν είναι αυτή. Η ερώτηση που θέλω να θέσω είναι πολύ σημαντική και θα την ακούσετε σε λίγο. Και όποιος έχει νου, αντίληψη, οξύνια, εγκέφαλο και τα κότσια σήμερα, ας την απαντήσει. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο λοιπόν σχόλιο από τον Χ Κάπα που μου γράφει ότι ποιος προσέχει το γεγονός της περιτομής που γιορτάζεται κάθε 1 του Γενάρη? Παιδιά, σας καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι πρωτοχρονιά, εντάξει, έχετε το νου σας να σκάσετε τα πυροτεχνήματά σας, μπαίνει η νέα χρονιά, γιορτάζουν και οι βασίλειδες, τρώτε πολύ και δεν έχετε παρατηρήσει όμως κάτι? Ότι στα ημερολόγια γράφει περιτομή του Ιησού Χριστού. Όπα, δέχτηκαν ποτέ οι Έλληνες να κάνουν περιτομή? Όχι. Λοιπόν, έτερον εκάτερον λοιπόν, αυτό είναι, γεια σου socialist, αυτό είναι ένα το κρατούμενο. Λοιπόν, ο Χ Κάπα μου γράφει, χθες ήταν της Αγίας Ιερουσαλήμ, ούτε οι Εβραίοι δεν έχουν τέτοια γιορτή. Αν το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ούτε οι Εβραίοι. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας θέσω το ερώτημα, το οποίο για μένα είναι άκρος σημαντικό. Γεια σου Λόζος, και όποιος μπορεί να μου το απαντήσει με επιχειρήματα όμως, μην αρχίσετε πάλι και γράφετε από κάτω διάφορα και βρίζετε και κάνετε και ράνετε. Μετά από το βιντεάκι θα πάρετε πόδι. Λοιπόν, και σήμερα προειδοποίησα πάρα πολλούς από εσάς που θέλετε δήθεν να με βάλετε στον σωστό το δρόμο. Λοιπόν, το ξαναλέω ότι είμαι 100% στον σωστό δρόμο και οι αποκαλύψεις που κάνω μέσα από το κανάλι, όσοι τις παρακολουθούν, είναι επίσης στον σωστό δρόμο. Λοιπόν, αυτός λοιπόν που βλέπετε, ο Ιησούς, ήταν βασιλικής γενιάς. Εντάξει, άρα τον είχαν στα όπα οι οπαδοί του. Τον τρέμανε, τον υπάκουαν, ήταν πολύ υπάκουοι σε ό,τι έλεγε, είχε φρουρά μαζί του 24/7 που λένε οι Αμερικάνοι, 24/7 ασταμάτητα, είχε φρουρά κοντά του, ένοπλοι. Αλλά αυτά θα τα αφήσω για σήμερα. Αυτά θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Θα αναφερθούμε στην δαβιδική του γενιά, γιατί κάποιοι είπατε, πού το ξέρουμε? Το ξέρουμε. Οι Εβραίοι δεν είναι όπως εμείς. Οι Εβραίοι κρατούσαν αρχεία από όλες τις γενεαλογίες. Ξέρετε όμως τι έγινε? Εδώ σας θέλω. Μετά από τη σταύρωσή του, οι Φαρισαίοι τα εξαφάνισαν όλα. Και όχι μόνο οι Φαρισαίοι, και οι Ρωμαίοι, ίσως και κάποιοι από τους πολιτικούς του αντιπάλους τα εξαφάνισαν αυτά τα αρχεία. Γι' αυτό μεταβλέπετε ότι έρχομαι σιγά σιγά στο zoom της σημερινής εκπομπής. Γι' αυτό μεταβλέπετε ότι οι Ευαγγελιστές, ρε παιδιά, δυσκολεύονται
να μας πούν από πού κατάγεται. Καταλαβαίνετε. Δυσκολεύονται. Πάρτε Λουκά, Ματθαίο, εντάξει, Ιωάννη, ανοίξτε και συγκρίνετε τις γενεαλογίες που λένε. Θα δείτε ότι υπάρχει μπέρδεμα. Θα δείτε ότι δεν συμφωνούν σε όλα. Και σιγά σιγά μπαίνω στο κυρίως ζουμί της σημερινής εκπομπής. Όπα ρε μάγκα. Η ερώτηση είναι η εξής και όποιος την απαντήσει έχει από μένα ό,τι θέλει. Υπάρχει περίπτωση σε θεόπνευστα κείμενα να γίνονται λάθη, παραλήψεις και άλλα να γράφει ο ένας και άλλα να γράφει ο άλλος? Πόσο θεόπνευστα μπορούν να χαρακτηριστούν αυτά τα κείμενα? Και ναι, το μάτι μου γυαλίζει. Το μάτι μου γυαλίζει γιατί κάποιοι είσαστε δειλοί και θέλετε να πιστεύετε σε κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Γιατί δεν έχετε την νοημοσύνη να καταλάβετε και να διαβάσετε τα λάθη που έγιναν? Ίσως κάποιοι να μην έχετε την νοημοσύνη γιατί δεν καταλαβαίνετε αρχαία ελληνικά, ακόμα και στην καθαρεύουσα, να το διαβάσετε μεταφρασμένο, για να μην πω την δημοτική. Αν δεν πάρετε το βιβλίο στο χέρι σας να συγκρίνετε τι λέει ο ένας και τι λέει ο άλλος, δεν θα βγάλετε ποτέ άκρη. Λοιπόν, πρώτη παρένθεση, να δω λίγο αν υπάρχουν σχόλια. Λοιπόν, ο Παύλος πάλεψε κατά της περιτομής στους εθνικούς, δείτε το λίγο, όχι κάπα, γιατί ήξερε ότι κανείς εθνικός, μη Εβραίος δηλαδή, δεν θα γινόταν χριστιανός. Οι άλλοι Απόστολοι ως Εβραίοι ήταν υπέρ της περιτομής και τελικά ποιος κέρδισε, παιδιά? Κέρδισε ο πονηρός και ύπουλος Παύλος. Γιατί ο Παύλος κέρδισε? Γιατί ήξερε την ψυχολογία των Ελλήνων. Και εσείς όλοι Ελληναράδες μου που δεν είστε Έλληνες, είστε γιαλαντζοί Έλληνες, χρησιμοποιώ μια τουρκική λέξη για να σας χαρακτηρίσω, είστε ψεύτικοι Έλληνες, είστε γιαλαντζοί Έλληνες, είστε μισοί Έλληνες, είστε μιξοέλληνες, δεν είστε Έλληνες στο πνεύμα, είστε μπερδεμένοι, τα έχετε παιγμένα. Γιατί δεν κάνετε περιτομή όπως κάνουν οι μουσουλμάνοι και οι Εβραίοι? Οι μουσουλμάνοι είναι πιο κοντά στον Ιησού. Πάρτε το λοιπόν, δεύτερο ερώτημα. Οι μουσουλμάνοι είναι πιο κοντά στον Εβραϊσμό, γιατί οι μουσουλμάνοι ακολουθούν την περιτομή και πρέπει να μαντέψετε από πού την πήραν την περιτομή. Από τους Εβραίους την πήραν. Ποιος τους την δίδαξε τους μουσουλμάνους την περιτομή? Οι Έλληνες? Μήπως τους την δίδαξε ο Ηράκλειτος? Μήπως τους την δίδαξε ο Σόλωνας? Μήπως ο Μέγας Αλέξανδρος όταν πήγε και εκπολίτησε την Ασία, μήπως εκείνος τους έμαθε την περιτομή? Όχι. Και οι μουσουλμάνοι το ακολούθησαν αυτό, γιατί τον Ιησού τον αποδέχονται σαν προφήτη τους πριν τον Μωάμεθ, ο οποίος Μωάμεθ, θα πω δύο λόγια για αυτόν και πάρτε μια ανάσα, καλό θα σας κάνει, γιατί μετά θα μπούμε στο κυρίως ερώτημα της ημέρας, το οποίο θα σας αφήσει άφωνους. Λοιπόν, τον Μωάμεθ τον επισκέφτηκε, υποτίθεται, ο Αρχάγγελος Γαβρίλ. Και ξέρετε ποιος είναι ο Αρχάγγελος Γαβρίλ στα εβραϊκά αλλά και στα αραβικά? Κρατηθείτε, το όνομα υπάρχει μέχρι σήμερα, απλά δεν το ξέρετε εσείς. Δεν το ξέρετε γιατί δεν ασχολείστε με τα ονόματα. Αρχή Σοφίας ή των ονομάτων επίσκεψης. Ποιος είναι ο Αρχάγγελος Γαβρίλ στα εβραϊκά και στα αραβικά? Ο Τζιμπρίλ. Ξέρετε, Τζιμπρίλ είσαι. Λοιπόν, βλέπετε πόσο εύκολα μπορεί μια λέξη να αλλάξει
ηχητικά, αλλά να παραμένει η ίδια. Το ξέρατε ότι το όνομα Τζιμπρίλ είναι το Γκάμπριελ, το Γαβριήλ? Όχι. Αυτή ήταν η δεύτερη παρένθεση για να καταλάβετε πόσο μπερδεμένοι είναι οι άνθρωποι αυτήν την εποχή. Πάμε. Επόμενο σχόλιο. Ο Πάνος ο Κορομιλάς λέει καλησπέρα. Γεια σου Πάνο. Επόμενο. Να δω λίγο αν υπάρχει κάτι. Ο Ιησούς σε σχέση με τους αρχαίους Έλληνες, Στέισι, το σχόλιο, δεν είπε ούτε το 1/10 από τον Αριστοτέλη μόνο του. Μόνο που ο Αριστοτέλης και κανένας άλλος δεν το έπαιξαν μεσίες και κουραφέξαλα. Τέλειο το σχόλιο. Λοιπόν, εννοείται αυτό γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά, Στέισι, τι έχουμε από τον Αριστοτέλη και θα είχαμε κι άλλα πολλά ακόμα. Δεν τα έχουμε. Λοιπόν, λίγη υπομονή ακόμα, θα διαβάσω ακόμα λίγα σχόλια και μετά θα μπω στην κεντρική ερώτηση, παιδιά, της βραδιάς. Άλεα. Οι Φαρισαίοι δεν τον δέχτηκαν, απλά ήξεραν ότι όλα αυτά είναι παραμύθια. Οι πρώτοι άπιστοι, να ξέρετε, είναι οι ίδιοι οι ιερείς και ο λόγος είναι γιατί ξέρουν καλά τη βίβλο. Πολύ σωστό, αλλά να ξέρεις, υπήρχε κι άλλος λόγος που δεν τον αποδέχτηκαν. Θα το πούμε σε επόμενο βίντεο. Σήμερα δηλαδή προτιμότερο είναι αυτό που λέει και ο Τζιμ, να λέγεται αυτή η θρησκεία παυλισμός ή παυλικιανισμός παρά χριστιανισμός, να ξέρετε. Εντάξει, πολύ ωραίο αυτό που λέει ο Τζιμ. Πάμε στον Χικάπα. Οι σημιτικοί λαοί ανέκαθεν εφάρμοζαν περιτομή. Το αναφέρει και ο Ηρόδοτος. Οι Έλληνες όμως δεν έκαναν ποτέ περιτομή. Και μέχρι σήμερα, για να καταλάβετε ότι εμείς δεν είμαστε της φιλοσοφίας της Σαχάρας και της ερήμου, μέχρι σήμερα οι Έλληνες, παρόλο που πάρα πολύ μεγάλη μερίδα των Ελληνών είναι φανατικά πιστοί και χριστιανοί, δεν έχει δεχτεί την περιτομή. Μέχρι σήμερα. Εντάξει. Επίσης, να πω και κάτι που θα σας αρέσει εσάς τους χριστιανούς. Θα το πω. Μπορεί να μην με τιμάει σαν κανάλι, αλλά χέστηκα. Εγώ τα σωστά τα λέω. Λοιπόν, τα καλά που πήρε ο χριστιανισμός, να ξέρετε, τα καλά που πήρε ήταν από την φιλοσοφία των Εσέων. Οι οποίοι Εσέοι ήταν μεν ένα τάγμα ειρηνικό, αλλά αργότερα άλλαξε, μεταλλάχτηκε. Και όχι μόνο οι Εσέοι, και από τους μικρασιάτες Έλληνες. Η ομορφιά που απέκτησε ο χριστιανισμός, η ομορφιά, η πραότητα, αυτό που λέμε τώρα, ξέρεις, είναι πράος ο άλλος. Να έχεις καλή καρδιά, να δίνεις. Αυτά δεν τα οφείλουμε στους Ρωμαίους, ούτε στους Εβραίους. Οι Εβραίοι ήταν από ανέκαθεν τοκογλύφοι. Μην μπερδεύεστε. Μην μπερδεύεστε. Οι Εβραίοι, ειδικά οι σημερινοί σιωνιστές, ήταν από πάντα τα τοκογλύφοι και banksters με τις τράπεζες. Εντάξει. Οι Ρωμαίοι επίσης, κατακτητικός λαός. Τα καλά του χριστιανισμού είναι από την Μικρά Ασία, από την Ιωνία πάλι. Πάλι από εκεί, από το φως το ελληνικό. Άμα θέλετε να το πείτε έτσι, από τους Έλληνες του Βυζαντίου. Της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Εκεί ομόρφαινε το πράγμα. Με τα χρόνια όμως, σε βάθος χιλιετίας. Ενώ στην αρχή, ξέρετε πάρα πολύ καλά τι έκαναν. Γκρέμιζαν, έκαναν, έραναν. Αλλά μετά πάλι επικράτησε το ιωνικό το πνεύμα. Σε αρκετό βαθμό. Και ο λόγος που έχει σήμερα αυτή τη μορφή ο χριστιανισμός είναι αυτός ακριβώς. Ότι κάπου έσμιξε με τους Έλληνες. Έσμιξε. Βέβαια δεν έχει καμία σχέση με αυτό που λέμε αρχαία ελληνική φιλοσοφία και κοσμοθέαση. Γεια σου Σταύρο. Δεν έχει καμία σχέση. Γεια σου και nobody. Λοιπόν, καλησπέρα και στην Γεωργία την Γεωργακάκη. Πιστεύω ότι ότι υπήρξε σαν οντότητα, αλλά τα παραμύθια που μας πούλησαν όχι. Και όσο ξυπνάω τόσο το ψάχνω και όσο το ψάχνω τόσο πιο πολύ ξυπνάω. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Χικάπα, οι Σαδουκαίοι Εβραίοι είναι οι πρώτοι που αρνήθηκαν την Ανάσταση. Το αναφέρουν και τα Ευαγγέλια. Οι οποίοι Σαδουκαίοι ήταν επικούριοι, που σημαίνει ότι είχαν επηρεαστεί, αυτό δεν το ήξερα, είχαν επηρεαστεί από τον Επίκουρο, από ελληνική φιλοσοφία και την απέρριψαν την Ανάσταση ως παραμύθι. Λοιπόν, να συνεχίσουμε σε σχόλια. Ο Χριστός ήταν Φιλιστέος, οι Φιλιστέοι ήταν Κρήτες, από την αρχαία εποχή, τότε που ήταν πολεμοχαρείς Δωρείς, κατέβηκαν στην Ελλάδα και στην Κρήτη, πολλοί Μινωίτες, με αρχηγό τον Φίλιστο. Κωνσταντίνε μου, δεν ξέρω τι ήταν ο Χριστός, αν είχε καταγωγή, εγώ ξέρω ότι ήταν Εβραίος, Ιουδαίος. Ξέρω 100%
Αυτά που λέτε τώρα ήταν Φιλιστέος και όλα αυτά, δεν ήταν τίποτα από όλα αυτά. Μπορεί να είχε κάτι στο αίμα του, αλλά εδώ πάνω ήταν 100% Εβραίος και δεν θα τον αποδέχονταν οι δικοί του ως Εβραίο αν δεν ήταν Εβραίος. Θα τον λέγανε είσαι Φιλιστέος, είσαι Έλληνας. Επίσης να σου πω κάτι ακόμα, ότι το φιλισταϊκό το γονίδιο, σύμφωνα με αρχαιολόγους, μιας και το έχω ξεφτυλίσει το θέμα της αρχαιολογίας, οι Φιλιστέοι από το 1500 μέχρι το 500 εξαφανίστηκε το γονίδιό τους. Εντάξει. Γι' αυτό η σημερινή Παλαιστίνη είναι καμία σχέση με τους Μινωίτες Κρήτες. Άμα ήταν Μινωίτες, Κώστα, δεν θα φαίνονταν και δεν θα φέρονταν όπως φέρονται. Το γονίδιο της Κρήτης έσβησε. Την εποχή του Ιησού είχε σβήσει το γονίδιο. Αυτά να τα πετάτε σε άλλους που δεν ξέρουν από αρχαιολογία και από αναλύσεις DNA. Εγώ επειδή τα ξεφτιλίζω αυτά καθημερινά, ξέρω ότι οι Μινωίτες είχαν αναμειχτεί με τους Φιλιστέους, εντάξει, της περιοχής εκεί, Φιλιστίν, Παλαιστίν. Λοιπόν, αλλά το γονιδίωμα το ελληνικό απορροφήθηκε και εξαφανίστηκε. Μέχρι το 500 με 300 π.Χ. είχε εξαφανιστεί. Αυτό το λένε οι γενετιστές, όχι ο Γιάννης. Εντάξει Κώστα, για να καταλάβεις ότι οι μισές οι αλήθειες δεν μου πάνε εμένα. Δεν μου πήγαιναν ποτέ οι μισές οι αλήθειες. Λοιπόν, οπότε πρέπει λίγο να καταλάβετε κάποια πράγματα. Ότι δεν αστειεύομαι με αυτά που λέω. Πάμε παρακάτω. Φτάνω στο κεντρικό ερώτημα. Όσο και να προσπαθείτε να το μπερδέψετε το πράγμα και να βάλετε μέσα στο χριστιανισμό το 0 την εποχή του Χριστού ελληνικά στοιχεία που δεν υπάρχουν, Κώστα, δεν θα τα βάλετε. Γιατί εφόσον ο Ιησούς δεν αναφέρει μία φορά την λέξη Ιησούς, έτσι, δηλαδή ο Ιησούς δεν αναφέρει μία φορά την λέξη Ελλάς, μία φορά, ελληνική φιλοσοφία, να πει ρε παιδί μου, Πλάτωνας, Επίκουρος, Αριστοτέλης, Σόλωνας, Αθηναϊκή Δημοκρατία. Τον έχετε δει πουθενά να λέει Αθηναϊκή Δημοκρατία? Ρωτάω. Τον έχετε δει πουθενά να λέει Μακεδόνες? Τον έχετε δει πουθενά να λέει Αλέξανδρος? Δεν είχε ιδέα ποιος ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος. Είχε ο Μωάμεθ, ο Πορθητής. Απίστευτο. Ο Πορθητής ήξερε και τον είχε και είδωλο. Ο Ιησούς δεν ήξερε. Εσείς που θέλετε με τη βία να τον κάνετε Έλληνα. Λοιπόν, και επειδή το ξαναλέω, δεν αφήνω να πέσει τίποτα κάτω, μην βρίζετε. Λοιπόν, επειδή δεν αφήνω να πέσει τίποτα κάτω, θα κάνω και για αυτό το πράγμα βίντεο. Για την καταγωγή του Ιησού. Για να ευχαριστήσουμε τους πάντες. Λοιπόν, ο Χίκα μου γράφει: ο Χριστούλης ήταν Εβραίος. Και ας βαφκαλίζονται κάποιοι χαζοέλληνες προκειμένου να αρνηθούν την εβραϊκή του καταγωγή. Αλλά όλη η Ορθοδοξία είναι Ισραήλ. Όλη η Ορθοδοξία είναι Ισραήλ. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κεντρικό ερώτημα. Το ξέρουμε. Ξέρω ποιοι ήταν οι Φιλιστέοι. Το ξέρουμε. Για τους το ξαναλέω Κώστα, το ξέρω ποιοι ήταν οι Φιλιστέοι. Εντάξει. Εξαφανίστηκαν οι Φιλιστέοι. Μέχρι την εποχή του Ιησού είχαν μηδενιστεί. Λοιπόν, πάμε. Το βασικό ερώτημα της ημέρας έρχεται στο 24ο λεπτό και όσοι έχετε κάκαλα, απαντήστε το. Πάρτε το, είναι δικό σας ολόκληρο. 12 χρονών τον βρίσκουν στο ναό να διδάσκει, όχι να διδάσκει, να ρωτάει και να κάνει στην ουσία σχεδόν σαν ρητορικό, 12 χρονών έτσι, 12 χρονών. Λοιπόν, και να συνομιλεί με τους αρχιερείς του ναού και να λέει διάφορα πράγματα. Η ερώτηση λοιπόν την οποία έχω να σας κάνω είναι η εξής. Από τα 12 που τον βρίσκουμε στο ναό μέχρι και τα 30, γιατί δεν τον αναφέρουν αυτοί οι άτιμοι, οι ευαγγελιστές, οι θεόπνευστοι, να μας πούν
τι έκανε, πού ήταν, τι διάβαζε. Και μάλιστα, προσέξτε, θα σας πω γιατί το λέω αυτό, σε ένα σημείο μάλιστα αναφέρεται, για τον Ιησού το λέω έτσι, ότι μεγαλώνοντας, δεν ξέρω αν μπορώ και να βρω και το εδάφιο κιόλας, λοιπόν, καθεζόμενον εν μέσω διδασκάλων και ακούοντα αυτόν και επερωτώντα αυτούς, εξίσταντο δε πάντες οι ακούοντες αυτού επί τη συνέση και τες αποκρίσεσιν αυτού. Είχε καθίσει λοιπόν ανάμεσα στους διδασκάλους. Εν τω μεταξύ, για όσους ξέρετε εβραϊκή κουλτούρα και για όσους ξέρετε πώς δουλεύουν οι Εβραίοι, αυτό το πράγμα δεν υπήρχε. Ένας πιτσιρικάς 12 χρονών να κάθεται, εντάξει, και να τους επερωτά, όπως λέει, και εξίσταντο δε πάντες, δηλαδή απορούσαν, λέει, έτσι, απορούσαν και, να το πούμε έτσι, τον άκουγαν και έμεναν κατάπληκτοι δηλαδή για την νοημοσύνη και τις απαντήσεις του. 12 χρονών. Εντάξει, 12 χρονών. Λοιπόν, και μετά τον εξαφανίζουν οι Ευαγγελιστές, οι οποίοι ήταν θεόπνευστοι. Με προσέχετε, ήταν θεόπνευστοι. Αλήθεια. Δηλαδή, από τα 12 μέχρι και τα 30 ήταν βαρετή η ζωή του Ιησού, για να μας την αναφέρουν. Απαντήστε μου. Ήταν τόσο σαχλή, τόσο βαρετή, δεν είχε δηλαδή κανένα συμβάν να μας αφηγηθεί κάποιος από αυτούς εκεί? Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε κάποιο σημείο, δεν ξέρω αν μπορώ να το ξαναβρω, λοιπόν, αναφέρεται ότι το ξαναλέω, ότι όσο προχωρούσε η ηλικία του Ιησού, τόσο αυτός, λέει, αυξανόταν μέσα του η γνώση. Παράξενο, έτσι. Δηλαδή, για ποιο λόγο να αυξάνεται η γνώση του μέσα του? Από τη στιγμή που ήταν γιος του Θεού. Τι δουλειά είχε? Να πηγαίνει μέσα στη συναγωγή, εκεί που πήγαινε, στο ιεροδιδασκαλείο, στους αρχιερείς, πες το πως θέλετε, και να παίρνει γνώση. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι πιο πολλοί λένε ότι πήγε και δίδαξε. Τι δίδαξε? Τι δίδαξε? Γιατί δεν μας το λένε? Γιατί παραλείπουν δηλαδή από τα 12 μέχρι τα 30 του εντελώς? Θα σας πω εγώ γιατί. Γιατί δεν τους συμφέρει. Και φυσικά από κάτω θα αρχίσουν να ξαναγράφουν στα σχόλια τις ίδιες μπουρδες όλοι. Ότι να, αυτός τους δίδασκε, δεν έπαιρνε από αυτούς γνώση. Και εγώ λέω, πες ότι είναι έτσι, αδερφέ. Απαντήστε μου λοιπόν στο ερώτημα. Η Μαρία Ιατωνιάδου, τι σχόλιο ήταν τώρα αυτό? Πού είδες να βρίζουμε? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ποιος από εσάς μπορεί να απαντήσει λοιπόν σε αυτό το ερώτημα? Δεν βλέπω να απαντάτε. Η Γεωργία μου γράφει, ακόμα ψάχνω απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Το έχω ρωτήσει, λέει, σε πάρα πολλούς και όλοι αντιδρούν, σαν τρελοί. Από εκεί κατάλαβα πόσο τενεκέδες είναι. Επόμενη ερώτηση, επόμενη απάντηση. Μπορεί κάποιος, παιδιά, να το απαντήσει αυτό το πράγμα? Εντάξει. Ο Πάτρε μου γράφει time skip. Βλέπετε. Δηλαδή υπάρχει ένας σόφρον άνθρωπος που μπορεί να πει, εφόσον ήταν θεόπνευστο το κείμενο, γιατί δεν τα πάνε όλα? Εφόσον οι χριστιανοί, εφόσον ο Θεός ο ίδιος, αυτό το ανώτερο όν που είναι εκεί πάνω, ο παππούλης με τα μουσια, φαντασία που έχουν οι άνθρωποι, έτσι. Λοιπόν, και γιατί να είναι άντρας και να μην είναι γυναίκα? Η Θεήνα, η Θεά. Λοιπόν, η Θέαινα, η Θεά. Λοιπόν, γιατί να μην είναι γυναίκα? Λοιπόν, γιατί δεν φρόντισε? Και άντε αυτό φεύγει. Αυτό με ξεπερνάει εμένα. Υποτιμάει την νοημοσύνη μου. Λοιπόν, ακούστε το ερώτημα τώρα και απαντήστε το. Αν ο Θεός ήθελε να μας ενημερώσει για τον γιο του, θα μας ενημέρωνε, και πόσο μάλλον για την ύπαρξή του,
θα μας ενημέρωνε έτσι? Έτσι? Δεν έχει άλλο τρόπο δηλαδή ο Θεός να μας ενημερώσει από το να μας πούνε 4 κατσαπιάδες, γιατί κατσαπιάδες ήταν τελικά, την γνώμη τους, αλλά δεν ξέρουμε που ήταν από τα 12 μέχρι τα 30. Γιατί δεν είχαμε ιδέα τι έκανε. Είχαν καταστραφεί τα αρχεία. Σώθηκε μόνο ό,τι ξέρανε για την γέννα του μέχρι τα 12, γιατί μετά είχε αναλάβει δράση και έκανε άλλα. Οργάνωσε πράγματα σαν Δαβιδικός απόγονος, τα οποία θα τα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Τι έκανε. Μπορεί να μην πιάσουμε 100% τι έκανε, πού πήγαινε, πώς δρούσε, αλλά θα ξέρουμε πάνω κάτω τι οργάνωσε και τι έκανε. Γιατί στα 30 του εμφανίζεται ξαφνικά, ξέρετε, από το πουθενά. Και ένα ακόμα που θα σας πω τους χριστιανούς είναι ότι ο Ιησούς βαφτίστηκε στα 30 του, έχοντας πλήρη γνώση, υποτίθεται, του τι κάνει. Όχι νήπιο, 2 χρονών, 1 χρονών, 6 μηνών, 9 μηνών, 30 χρονών. Το καταλαβαίνετε αυτό? Περιμένω σχόλια. 30 χρονών βαφτίστηκε από τον πρόδρομο. Δεν βαφτίστηκε παιδάκι. Λοιπόν, κάποιοι θα πούνε γι' αυτό διότι έκανε εγγένεια της νέας θρησκείας. Βλέπετε ότι έχουν τις απαντήσεις για τα πάντα. Για τα πάντα. Εφόσον λοιπόν έκανε στα 30 του τη βάφτιση, και γιατί να μην το κάνουν και οι σημερινοί οι χριστιανοί στα 30? Απάντηση του πονηρού. Γιατί μπορεί να πεθάνει ο άλλος πρόωρα, πιο νωρίς, ώστε να μην έχει την επιλογή να επιλέξει και θα πάει στην κόλαση αν δεν τον κάνεις αεροβάπτισμα. Ακούστε μπουρδες. Ακούστε μπουρδες. Οι μουσουλμάνοι και οι βουδιστές και όλοι οι υπόλοιποι πάνω στη γη και οι εσκιμόοι που δεν βαφτίζονται ποτέ πάνε σε μια κόλαση δηλαδή και βράζουν στα καζάνια. Εντάξει, γιατί δεν είναι χριστιανοί. Άρα λοιπόν παρακάμπτεται αυτός ο λόγος του Θεού. Πού είναι ο λόγος του Θεού? Όταν άνθρωποι έχουν γράψει τα Ευαγγέλια και έχουν κάνει ένα σωρό λάθη και παραλήψεις. Απαντήστε μου. Γιατί κάποιοι γράψατε ότι το σημερινό βίντεο είναι clickbait. Ενώ τι μας λέει ο Nick Will, ο φίλος? Ο Χριστός της Ιερής Γραφής είναι ένα πρόσωπο που κατασκευάστηκε στη Σύνοδο της Νίκαιας. Εντάξει. Εκεί αποφάσισαν μετά να δώσουν σάρκα και οστά σε αυτό το πράγμα. Ο πάτερ μου γράφει έστεινε την οργάνωσή του. Έτσι. Όλα πιθανά είναι. Αλλά βλέπω ότι κανείς δεν έχει την απάντηση σε αυτό. Όσοι είναι μέσα τώρα συνδεδεμένοι, δεν ξέρω πόσοι, αφού βλέπω ότι ψήφισε ένα 25% ότι πιστεύει στο θεόπνευστο των Ευαγγελίων. Αλλά απάντηση δεν παίρνω. Και μετά από το βίντεο δεν θα πάρω απάντηση. Έτσι θα μείνω. Να ξέρετε. Είμαι σίγουρος. 100%. Δεν πρόκειται να απαντήσετε. Τι να πείτε? Πού ήταν από τα 12 μέχρι τα 30? Τι έκανε? Μα δεν έχετε ιδέα τι έκανε. Άρα λοιπόν, τι έκανε? Τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα. Ή δεν του συμφέρει να μαθευτεί, γιατί ήξεραν τι έκανε. Ένα το καρδούμενο. Δεν του συμφέρει να μαθευτεί τι έκανε, που πήγε, και το αφήνουν απλά στο φλου και λένε με τον μπαμπά του συνέχιζε να εργάζεται ως τέκτον, κατασκευαστής δηλαδή, όχι ξυλουργός, κατασκευαστής, να κάνει διάφορα πράγματα, ταυτόχρονα να μορφώνεται, να μεγαλώνει. Γιατί να χρειαστεί να μορφωθεί, αλήθεια, αφού γεννήθηκε τέλειος? Κάπου το γράφει νομίζω. Ήφξαν το εν σοφία, κάπως έτσι το λέει μέσα. Υπάρχει ένα χώριο, δεν θυμάμαι τώρα σε ποιο ακριβώς σημείο είναι, που το λέει ακριβώς έτσι, ότι
αυξανότανε η σοφία του μετά που έκανε το μπαρ μίσμπα, το οποίο, το ξαναλέω, το 12ο έτος, εντάξει, είναι το έτος όπου ένας γιος Εβραίων, παύλα Ιουδαίων, γίνεται τι? Γιος της εντολής. Αυτό σημαίνει και μπαρ μίσμπα. Δηλαδή ένας υπεύθυνος Εβραίος που τηρεί τις σχετικές διατάξεις του νόμου, βρεκευτέδες. Εσείς που πιστεύετε ακόμα ότι είναι Έλληνας, κατσαπλιάδες, πώς το πιστεύετε αυτό το πράγμα όταν το λέει στην Καινή Διαθήκη ότι τελείωσε το μπαρ μίσμπα, το οποίο είναι εβραϊκό έθιμο, ρε, δεν έχει σχέση με τους Έλληνες? Πώς λέτε? Και μάλιστα τι έγινε? Έγινε ένας υπεύθυνος ενήλικας Εβραίος, Ιουδαίος, βρε, Ιουδαίος, γεννημένος εκεί, με περιτομή, με μπαρ μίσπα, με συναγωγές και με Εβραίους. Και εσείς συνεχίζετε ακόμα εκεί με το κεφάλι στον τοίχο, μπαμ, παίρνετε φορά, ακούτε ό,τι μπουρδες σας λέει ο κάθε τρύπας και χτυπάτε το κεφάλι σας, μπαμ, εκεί. Μα πόσο αφελείς πρέπει να είστε? Ή είστε αφελείς ή δεν μπορείτε να χωνέψετε το γεγονός, δεν θέλετε, λόγω ρατσισμού. Εγώ δεν είμαι ρατσιστής, δεν μισώ καθόλου τους Εβραίους, δεν με ενδιαφέρουν βασικά καν. Λοιπόν, δεν θέλετε να το χωνέψετε ότι ήταν Εβραίος. Δεν σας αρέσει. Εντάξει. Οπότε από εκεί και πέρα θα πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις και να καταλάβετε κάποια πράγματα. Χικάπα. Σωστός. Κανείς δεν βιώνει με συνείδηση τη βάπτιση σήμερα. Από τότε που το επέβαλα να γίνεται στα παιδιά η Θεοδόση κτλ. Ακριβώς. Δεν επιλέγει σήμερα κάποιος, Στέισι και Ace, Κώστα, δεν επιλέγει σήμερα κάποιος τι θα γίνει και τι δεν θα γίνει. Εντάξει. Και το ότι ασχολούμαστε ακόμα, όπως λέει και ο Ace, με παραμύθια, ασχολούμαστε γιατί υπάρχουν. Δεν ήταν Μαραγκός, κλονί Σταύρο, Μαραγκός, παύλα ξέρω εγώ, ήταν κατασκευαστής. Εντάξει, ήταν κατασκευαστής, έφτιαχναν πράγματα. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Κώστας, ότι δεν πρέπει, ότι κακώς ασχολούμαστε με παραμύθια, έχει να κάνει με το γεγονός ότι είναι δηλητηριασμένα τα μυαλά των ανθρώπων σήμερα στην εποχή μας και με κάποιον τρόπο πρέπει να τους ξυπνήσουμε, Κώστα. Εντάξει, γιατί βλέπω ότι όσα και να τους πεις δεν καταλαβαίνουν. Τι λέει ο Λακεδαίμον? Όπως είπες θετικές στο live σου γιατί έγινα εχθρός των χριστιανών, οι περισσότεροι άθεοι έγιναν επειδή διάβασαν την Καινή Διαθήκη. Ναι, Λακεδαίμονα. Ποιος θα μπει σήμερα όπου το χρήμα ρέει το χρήμα σήμερα? Ποιος θα μπει στη διαδικασία σήμερα όταν υπάρχει τόσο χρήμα στην εκκλησία και τόσο κέρδος να το αμφισβητήσει για αυτό το πράγμα? Γιατί κερδίζουν πολύ από αυτό το πράγμα. Λακεδαίμον, κερδίζουν πάρα πολύ. Μην τους αδικούμε, οι τσέπες γεμίζουν. Εδώ. Ποιος φτιάχνει τις πιταρώνες και τα μοναστήρια από χρυσάφι που έκανα στο βίντεο για την εκκλησία? Όποιος δεν το είδε να πάει να το δει. Πόση εξουσία έχει η εκκλησία. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν, το παράκανα με το λοιπόν. Δεν υπάρχει απάντηση στο ερώτημα αυτό. Οι χριστιανοί όταν τους το λες λένε έλα μωρέ, εντάξει, δεν υπήρχε λόγος να το αναφέρουνε, δεν ήταν κάτι σημαντικό, δεν είχε ενδιαφέρον να πεις για το τι έκανε από τα 12 μέχρι τα 30. Μπα, σοβαρά μιλάς τώρα για τον Σοκράτη που έζησε 500 χρόνια πριν? Ρε ξυπνήστε. Θα φάτε, δηλαδή πρέπει να φάτε κεφαλιά για να ξυπνήσετε. Για τον Σοκράτη που έζησε 500 χρόνια πριν ξέρουμε πιο πολλά. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα? Λογικευτείτε, ξυπνήστε, μην είστε ζώα και αρνιά. Σας σφάζουν καθημερινά, σας πηγαίνουν σε σφαγή. Λοιπόν, ο Σοκράτης, για τους οποίους αρχαίους τα κάψανε όλα,
Όλα. Σώθηκαν ελάχιστα κατά τύχη. Κατά τύχη. Γιατί σώθηκαν όμως? Σώθηκαν γιατί διαβάζανε οι χριστιανοί τους αρχαίους για να παίρνουν ιδέες. Δεν σώσανε τους αρχαίους Έλληνες οι χριστιανοί από αγάπη τα κείμενά τους. Τα σώσανε Αριστοτέλη, Σοκράτη, Πλάτωνα δηλαδή. Θα σώνανε και τους υπόλοιπους. Τους υπόλοιπους όμως τους καίγανε. Γιατί δεν τους άρεζαν αυτά που λέγαν. Αυτά όμως που ήθελαν να τα διαβάσουν και να τα εφαρμόσουν στο χριστιανικό το δόγμα, κλακ, τα κούμποσαν εκεί. Εκεί να τα κούμποσαν. Γι' αυτό σώθηκαν. Και εγώ σας ξαναρωτάω λοιπόν. Σας ξαναρωτάω. Ξέρουμε πιο πολλά για τον Σοκράτη που τον θανάτωσαν οι Αθηναίοι επειδή εισήγαγε κενά δαιμόνια 500 χρόνια πριν το Χριστό, και για τον Θεάνθρωπο, αν έχετε το Θεό σας, ξέρουμε λιγότερα. Μα πόσο ευκολόπιστοι πρέπει να είστε. Σας έχουν κάνει πλήση κεφάλου. Σας το έχουν κάψει. Πάει. Το ρημάδι δεν έχει μείνει τίποτα μέσα. Γιατί κάνε από μικρό παιδί, από μικρό παιδί, γίνεται συνήθεια. Και έχετε συνηθίσει στη βλακεία, έχετε συνηθίσει στην κοροϊδία, έχετε συνηθίσει να πιστεύετε χωρίς να ψάχνετε. Είναι απίστευτο αυτό που σας λέω, αλλά είναι γεγονός ότι ξέρουμε παραπάνω για ανθρώπους, για ανθρώπους. Ξέρουμε παραπάνω γιατί οι αρχαίοι Έλληνες έγραφαν. Ξέρουμε λοιπόν παραπάνω για τους αρχαίους και τον βίο τους, ή από τον Πλούταρχο μαθαίνουμε παραπάνω από τους παράλληλους βίους που έχει γράψει, παρά για τον Ιησού. Είναι απίστευτο, είναι φοβερό, είναι συνωμοσιολογικό, είναι να τρελαίνεσαι, είναι να σου βγαίνει, δηλαδή να πετάγονται οι φλέβες σου έξω και να λες, είναι δυνατόν μετά εγώ αυτό το πράγμα, αυτή την κοροϊδία να την πιστέψω? Και τι θέλετε δηλαδή? Προσέξτε λίγο, να δω λίγο σχόλια και θα σας πω αμέσως. Λοιπόν, θέλετε να πιστέψουμε, προσέξτε τώρα πόσο ηλίθιοι είναι. Προσέξτε. Θέλουν να πιστέψουμε ότι δεν έχουμε ιδέα τι έκανε από τα 12 μέχρι τα 30. Εντάξει, δεν έχουμε ιδέα, δεν χρειάστηκε, αλλά μέσα σε 3 χρόνια ανέστησε νεκρό, θεράπευσε, πέθανε και αναστήθηκε και μεταμορφώθηκε. Αλλιώς δεν θα υπήρχε η μεταμόρφωση του Κυρίου, η ανάληψη στους ουρανούς και όλα αυτά. Το ξαναλέω, δώστε βάση. Θέλουν να πιστέψουμε ότι από τα 12 μέχρι τα 30 δεν ξέρουμε τίποτα. Τίποτα. 0. Και μετά ανασταίνει νεκρό, θεραπεύει, καταταλαιπωρείται, δημιουργεί φαγητό εκ του μηδενός, ενώ σε άλλες περιπτώσεις δεν μπορεί. Εντάξει. Λοιπόν, με τη σικιά μαλώνει που δεν του δίνει σίκα, παρόλο που δεν είναι εποχή της. Σε άλλη στιγμή όμως δημιουργεί φαγητό από το πουθενά. Το θυμάστε με τους μαθητές του. Λοιπόν, εκεί τα πολλαπλασιάζει. Κάνει λοιπόν εκεί θαύματα. Σταυρώνεται, ανασταίνεται εκ νεκρών. Απίστευτο. Όλα αυτά να τα πιστέψουμε. Όλα αυτά. Αλλά τα υπόλοιπα τα καταργούμε. Εντάξει. Επίσης σας προετοιμάζω από τώρα για το μέλλον. Ούτε η παιδική του ηλικία είναι όπως μας τη λένε. Θα φάτε το κεφάλι σας. Ούτε η παιδική του ηλικία είναι όπως μας τη λένε.
ούτε οι γονείς του είναι όπως μας τους παρουσιάζουν. Ούτε ο Ιωσήφ είναι ο πατέρας του, που δεν ήταν ο Ιωσήφ ο πατέρας του, ούτε ο Αρχάγγελος φύτεψε μέσα στην Μαρία ένα παιδί. Πόσο ηλίθιος πρέπει να είσαι το 2022 για να το πιστέψεις? Έχουν φτάσει μερικοί να λένε ότι ήταν εξωγήινη. Απίστευτο. Έπρεπε να φτάσουμε στο 22 να υπάρχει η τεχνητή γονιμοποίηση για να πούν μερικοί Ancient Aliens, Τσούκαλος και Ντένεκεν, ότι ήρθαν οι εξωγήινοι και φύτεψαν έναν γόνο τους μέσα στην Μαρία. Και κάθεται ο θετικός, με συγχωρείτε, και μένει έτσι. Δεν έχετε παράπονο, 46ο λεπτό μόλις που γέλασα. Σήμερα είναι η πρώτη φορά που γελάω. Και γελάω γιατί αξίζει να γελάσω. Αλήθεια τώρα, να γελάσω Τσούκαλε και Έριχ φον Ντάινεκεν ή να μην γελάσω? Ο Ιησούς ήταν εξωγήινος. Θα το κάνω κι αυτό. Θα το κάνω κι αυτό. Να το περιμένετε κι αυτό. Αφού θέλετε να τα ακούσετε όλα για τον Ιησού, θα το ακούσετε μέχρι και αυτό. Τεχνητή γονιμοποίηση λοιπόν από εξωγήινους, και ήταν ένας εξωγήινος, λέει, που έκανε διάφορα στη γη. Τι άλλο θα ακούσουμε? Δηλαδή δέστε λίγο σε τι πιστεύει ο κόσμος. Τι βλακίες πιστεύει ο κόσμος. Ο ΧΚ μου γράφει ο Μήθρας ήταν πιο διάσημος από τον Ιησού τον 2ο αιώνα. Αλλά αυτά ποιος τα αναλύει? Ποιος τα αναλύει αυτά? Ποιος θέλει να τα πιστεύει αυτά? Κανένας. Ο Ιωάννης Χρυσόστομος και οι άλλοι πατέρες έσωσαν κάποια αρχαία αποσπάσματα επειδή τα λογόκριναν για να δείξουν πόσο ανώτερος είναι ο χριστιανισμός. Γράφει ο ΧΚ πιο πάνω, το βλέπετε? Ο λόγος που τα έσωναν ποιος ήταν? Γιατί εκείνη την εποχή υπήρχαν ακόμα πιστοί. Υπήρχαν. Μου έρχεται να σκίσω τα ρούχα μου. Δεν έχετε μυαλό για να καταλάβετε τι γίνεται? Τα έσωναν για να μπορούν να τα λογοκρίνουν, για να μπορούν να κάνουν αντιρρητορική. Και έπαιρναν και μάζευαν, αυτό που λέμε σήμερα, μαζεύει. Και μάζευαν πληροφορίες, γίνονταν πιο πονηροί, πιο έξυπνοι, προσάρμοζαν τη νέα φιλοσοφία της θρησκείας πάνω στο πτώμα της αρχαίας Ελλάδας. Ξυπνήστε κοιμισμένα νεοελληνάκια, γιατί είστε ντουβάρια και δεν διαβάζετε καθόλου, μόνο πετάτε μπουρδες και ξυπνάδες. Έτσι βγαίνετε και λέτε ό,τι θέλετε, αλλά δεν λέτε αυτό που πρέπει να πείτε, και σε αυτούς που πρέπει να το πείτε το γράφετε σε μένα από κάτω. Εγώ βρε ζωντόβολα θα κάνω 1.000, 2.000, 3.000 προβολές. Δεν μου καίγεται καρφί. Γράφετε από κάτω σχόλια μερικοί. Τι τα γράφετε? Τι με βρίζετε όταν δεν μπορείτε να ψαχτείτε μόνοι σας αυτό που πιστεύετε? Και είναι ντροπή σας, γιατί δεν φοράτε παντελόνια. Δεν τα φοράτε. Φοβάστε να διαβάσετε την Καινή Διαθήκη και να την ερμηνεύσετε όπως ακριβώς θα έπρεπε, γιατί δεν έχετε και ιδέα. Οι πιο πολλοί είναι οι μημαθείς. Λοιπόν, και τι λέμε? Η ημιμάθεια είναι χειρότερη από την αμάθεια. Λοιπόν, καταλάβατε για ποιο λόγο λοιπόν τα κείμενα αυτά τα έσωναν? Και για να πάρουν γνώση και για να μπορούν να πούν όπα, εμείς είμαστε καλύτεροι. Έτσι σώθηκαν. Και αργότερα ξέρετε ποιοι τα έσωσαν τα κείμενα αυτά? Οι Άραβες. Όχι πολλά. Έσωσαν όμως. Μετάφραζαν. Δεν τα καίγανε οι Άραβες. Δεν τα καίγανε οι Άραβες τα βιβλία. Εντάξει. Και σχετικό μου βίντεο. Ποιος έκαψε τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Πάμε παρακάτω. Τι γράφει ο Nobody? Σε μια εικόνα που δείχνει τον Χριστό με αρνί, πρόβατο μικρής ηλικίας,
δίπλα, νομίζω πως έχει τον συμβολισμό θα σε έχουμε μαντρωμένο από παιδί. Δεν είναι γι' αυτό nobody, δεν το κάναν γι' αυτό. Δεν ήταν αυτό δηλαδή ότι ήθελαν να σε μαντρώσουν. Καταλαβες, έτσι το έχουν, το πρόβατο για αυτούς είναι υποτίθεται κάτι το αγνό. Το αγνό. Δεν είναι δηλαδή ότι το κάναν για αυτόν τον λόγο. Επίσης, το ξαναλέω, όσοι πιστεύετε ότι ο Ιωσήφ ήταν σύζυγος της Μαρίας, είστε γελασμένοι. Δεν ήταν ο Ιωσήφ σύζυγος της Μαρίας. Εντάξει, δεν ήταν. Βασιλική, αυτό το έχω αναλύσει σε προηγούμενο βίντεο που λες ελήλυθεν η ώρα. Αυτό το είχα στο βίντεο. Δεν το είπε ποτέ αυτό το πράγμα. Λοιπόν, για να δούμε επόμενο. Ο Σωτήρης μου γράφει, απλά σήμερα οι αποχαυνομένοι τρέχουν και προσκυνούν, δοξάζουν τους σαλεμένους Πέρσες γιδοβοσκούς, και γιατί το κάνουν αυτό είναι ότι δεν καταλαβαίνουν τι τους έλεγαν οι πρόγονοί τους. Και οι Πέρσες, δεν ξέρω αν αναφέρεσαι στους μάγους, Σωτήρη, άλλο οι Πέρσες οι μάγοι, άλλο οι Εβραίοι, και να πω και κάτι ακόμα, δεν ξέρω τι δουλειά μπορεί να είχαν τώρα. Αυτά είναι φαντασίες. Δεν μπορεί τώρα οι Πέρσες να πήγαν στον Ιησού, οι μάγοι. Και προσέξτε κάτι ακόμα που κολλάει με αυτό που σας είπα. Αν ήξεραν ότι αυτός εδώ, ο Κύριος, για μερικούς Κύριος με κάπα, ο Ιησούς, ήταν βασιλικής γενιάς μάγων, γι' αυτό του πήγαν και τα δώρα μάγοι. Καθίστε εδώ πάνω ξανά. Γιατί με κοροϊδεύετε, γιατί με χλεβάζετε, γιατί με βρίζετε. Και εγώ σας απαντάω με τα ίδια σας τα όπλα, τα οποία είναι γραμμένα. Τι δουλειά είχαν οι μάγοι? Τι δουλειά είχαν οι μάγοι να πάνε να προσκυνήσουν τον απόγονο του Δαβίδ? Άρα ήξεραν ότι αυτή η οικογένεια ασκούσε μαγεία και το ήξεραν από πάντα. Και δεν αναφέρομαι στη μαύρη μαγεία, έκαναν σατανιστικές και βλακίες τέτοια, όχι, καμία σχέση. Θεραπευτές μάγοι, λευκοί μάγοι, δηλαδή μάντης, νεκρομάντης, δεν ξέρω τι ήταν, τι άφησαν υπόλοιπο γιατί τα κάψανε όλα, ό,τι δεν τους συνέφερε για τον Ιησού, λιοντάρια μου, το καίγανε. Ό,τι δεν ήταν ωραίο και προς συμφέρον τους, το καίγανε. Εκεί που έλεγε π.χ. ότι ο Ιησούς πήρε μαζί του αρματωμένους, ένοπλους, σικάριους, ξυπνήστε. Εκεί που έλεγε σε διάφορα εδάφια πήρε μαζί του, το ξαναλέω αργά, αρματωμένους, ένοπλους, φρουρούς, σικάριους. Σίκα ήταν όπλο, φωνικό όπλο των Εβραίων. Το αναφέρει ο Αμπελέν. Και δεν χρειάζεται να το αναφέρει ο Αμπελέν, το αναφέρουν οι Ευαγγελιστές. Για κακή τους τύχη το αναφέρουν, γιατί έπρεπε και κάτι να γράψουν για αυτοί. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε ότι ήταν απόγονος βασιλιάδων οι οποίοι ασκούσαν μαγεία και οργάνωναν την επανάσταση των Εβραίων εναντίον της Ρώμης. Και θα το πω, καλά έκαναν. Όσοι πιστεύετε ότι είμαι εναντίον του Ιησού, είστε γελασμένοι. Είστε πολύ γελασμένοι. Το καταλάβατε αυτό? Θα το ξαναπώ. Όσοι πιστεύετε ότι είμαι εναντίον του Ιησού, είστε γελασμένοι, προβατάκια μου. Δεν είμαι καθόλου εναντίον του. Είμαι ίσως ο μόνος που τον αποδέχεται όπως πραγματικά ήταν, βασιλιάς, λευκός μάγος, επαναστάτης, μάντης και ένα σωρό άλλα πράγματα που δεν τα άφησαν όρθια, και ταυτόχρονα κάτι που μου αρέσει πολύ,
εχθρός της Ρώμης. Ξεχνάτε μερικοί καθυστερημένοι τι έκαναν οι Ρωμαίοι στους Έλληνες. Ξεχνάτε, τους θεωρείτε αδέρφια των Ελλήνων τους Ρωμαίους? Ναι, επειδή έχουμε κοινή καταγωγή. Από τρία μεριά, από Ετρούσκους μεριά, από απίκους της Θράκης θέλετε, από την Κίμη, από ένα σωρό ελληνικές απικίες στη Σικελία, από πού θέλετε? Λοιπόν, μας φέρθηκαν καλά εμάς οι Ρωμαίοι, πιστεύετε? Έτσι νομίζετε? Κάνετε λάθος λοιπόν. Οι Ρωμαίοι τι έκαναν? Πήραν ό,τι καλό είχε η αρχαία Ελλάδα, το κλέψαν, το δανείστηκαν, το κάναν δικό τους όλα. Πάτε Φλωρεντία, πάτε Μιλάνο, πάτε Νάπολη, πάτε Σικελία. Έκλεψαν, πάτησαν πάνω στην Ελλάδα, στη φιλοσοφία της, πήραν τα καλύτερα στοιχεία, τακτικές πολέμου, πολιτική, ρητορική, οργάνωση πόλεων, αμαύρωσαν την Ελλάδα, την διέλυσαν, την κατέστρεψαν και μετά από λίγους αιώνες επέβαλαν και τον χριστιανισμό, που μερικοί κουτοπώνηροι, γιατί είστε πολύ κουτοπώνηροι μερικοί και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό, τα βάζετε με τους Εβραίους, ότι οι Εβραίοι φταίγανε. Μπα, αλήθεια? Από πού και ως πού φταίγανε οι Εβραίοι που ήτανε υποτελείς? Πώς φταίγανε οι Εβραίοι που ήτανε οι μισοί σταυρωμένοι στα βουνά της ερήμου? Δεν τρέπεστε λίγο? Δεν τρέπεστε καθόλου να το λέτε αυτό το πράγμα, ότι οι Εβραίοι φταίγανε για αυτό το πράγμα? Φτού και ντροπή σας λοιπόν. Γιατί ήταν εχθροί του Ιησού οι Φαρισαίοι. Καμία σχέση όμως με τους Εβραίους. Γιατί τον Ιησού τον ακολουθούσανε πάρα πολλοί Εβραίοι. Αλλά αυτό δεν το λέει μέσα κανένας. Οι μισοί τον ακολουθούσαν και τον ήθελαν βασιλιά. Αλλά αυτές οι αλήθειες σας πονάνε. Δεν θέλετε να τις ξέρετε. Και τι κάνετε? Οι Εβραίοι φταίγανε. Όχι κύριοι. Οι Εβραίοι έκαναν ό,τι έκαναν με το κήρυγμα. Και θα καταλάβετε κάτι ακόμα σε λίγες μέρες. Σε λίγο καιρό. Εδώ είμαι. Ο Παύλος δεν ήταν Εβραίος. Ο Παύλος, εγώ θα το λέω και εσείς οι χριστιανοί ας μου τρώνεστε, δεν ήταν Εβραίος. Κάνετε λάθος. Σας έχουν πουλήσει παπά. Διότι 3/4 δεν ήταν Εβραίος. Ήταν Ιδουμαίος. Άρα τι ήταν? Σαν λέμε σήμερα, Σαουδάραβας. Άραβας. Δεν ήταν Εβραίος ο Παύλος. Έναν παππού είχε νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Θα τα πούμε στα επόμενα επεισόδια. Ξέρω σίγουρα 3/4 δεν ήταν Εβραίος ο Παύλος. Αυτός που εδραίωσε το χριστιανισμό. Αυτός που τον διέδωσε. Και προσέξτε κάτι καλά. Αυτός τον διέδωσε. Εντάξει. Τα Ευαγγέλια, αυτά τα θεόπνευστα, γράφτηκαν μετά από 3 αιώνες από τον Παύλο ρε. Ξυπνήστε, τραβήξτε τα μαλλιά σας ρε. Τραβήξτε τα μαλλιά σας. Τα Ευαγγέλια εδραιώθηκαν το 400, 500, 600. Ο Παύλος μέχρι τότε είχε πει τον εθνικό ύμνο. Είχε χαιρετήσει, είχε φύγει. Γεια σας, έφυγε ο Παύλος. Είχε κάνει ναι μεν ζημιά στη Ρώμη, εντάξει, με τον Έρωνα, έκανε μεγάλη ζημιά, μεγάλη λαδιά στον Έρωνα, αλλά δεν ήταν Εβραίος ο Παύλος, αγαπητοί μου φίλοι. Και αυτοί που κατέστρεψαν την Ελλάδα, το ξαναλέω για να μπει στο κούτελό σας το ρημάδι, δεν ήταν οι Εβραίοι. Πάρα πολύ απλά. Ήταν οι Ρωμαίοι. Οι σημερινοί Ιταλοί. Πότε
έκαναν εισβολή στην Ελλάδα οι Εβραίοι? Φάτε την ακόμα μία. Σκατά να φάτε. Στο κεφάλι σας. Στα μούτρα σας. In your face. Πότε έκαναν οι Εβραίοι εισβολή στην Ελλάδα? Απαντήστε μου. Θα περιμένω σχόλια. Πότε? Να σας δω. Άραβας ήταν. Μπερδεύουν τους παλιούς Εβραίους με τους σύγχρονους σιωνιστές Ασκενάζι. Γράφει ο Χικάπα, και για τους Ασκενάζι, κοιτάξτε με λίγο, για τους Ασκενάζι, τρομάρα σας. Ο άσος που έχω κρυμμένο κάτω από το μανίκι μου για τους Ασκενάζι είναι εδώ. Θα τον δείτε σε λίγες μέρες, τον άσο για τους Ασκενάζι. Λοιπόν, τι λέει ο Χικάπα? Εξάλλου οι χριστιανοί μισούν τους Εβραίους επειδή τους θεωρούν υπεύθυνους για τη Σταύρωση και γελάμε. Και φυσικά τους θεωρούν υπεύθυνους, αλλά δεν φταίγανε οι Εβραίοι για τη Σταύρωση. Πάλι εκεί το έχουν ρίξει, ότι φταίγανε αυτοί οι κακοί οι Εβραίοι, οι κακοί οι Εβραίοι. Βρε, πολιτικός επαναστάτης ήταν. Ποιος θα τον σταύρωνε? Και ποιους σταύρωναν οι Ρωμαίοι? Ποιους σταύρωναν? Ρε ξυπνήστε, τους εχθρούς του αυτοκράτορα. Το καταλάβατε? Μπήκε. Τους εχθρούς του αυτοκράτορα σταυρώνανε. Και όσους υποκινούσαν επαναστάσεις, όχι όσους βγαίναν και λέγανε πάμε, ελάτε μαζί μου. Ελάτε. Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Ελάτε μαζί μου. Αυτούς τους βλέπανε οι Ρωμαίοι, οι στρατιώτες, και λέγανε τι είναι αυτός ρε φίλε? Τρελός είναι. Για το τρελοκομείο είναι. Θέλετε δηλαδή ψυχοπαθείς και αμόρφωτοι και αδίστακτοι και φραγκοφωνιάδες, φραγκοκίλερς χριστιανοί. Θέλετε να μας κάνετε να πιστέψουμε, επειδή ξέρουμε τους νόμους της Ρώμης, έχουμε διαβάσει. Θέλετε να μας κάνετε να πιστέψουμε ότι επειδή ο Ιησούς είπε εγώ είμαι το φως του κόσμου, ενοχλήθηκαν οι Ρωμαίοι. Απίστευτο. Υποκριταριό στο φουλ. Την εποχή που οι Ρωμαίοι τους κοιτούσαν αυτούς και λέγανε τι λέει αυτός ο κατσαπιάς? Μαζεύτε τον. Μαζεύτε τον, τα έχει παίξει. Θα τον σταυρώναν κιόλας. Δεν υπήρχε περίπτωση. Ούτε στο δισεκατομμύριο. Πιο μεγάλη περίπτωση υπήρχε να σταυρώσουν έναν ληστή, που δεν υπήρχε, τέλος πάντων, παρά κάποιον που έλεγε ότι εγώ είμαι το φως του κόσμου και εγώ είμαι η οδός. Εντάξει, για να καταλάβετε λίγο, να μπουν σήμερα τα πράγματα στη θέση τους. Εντάξει, λοιπόν, επόμενα σχόλια, για να δω. Οι Ρωμαίοι σταύρωναν πολιτικούς αντιπάλους και πιο συγκεκριμένα, Τζένι, μιας και το γράφεις, του αυτοκράτορα. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία. Όσους αποτελούσαν κίνδυνο γεωγραφικό-πολιτικό. Εντάξει, έχει σημασία πολύ μεγάλη αυτό. Να το τονίσουμε. Οπότε, όσους τους πονάει το σημερινό το βίντεο, εγώ θα γελάσω και θα χαρώ. Όπως ο Σπάρτακος ήταν πολιτικός αντίπαλος της Ρώμης, μου γράφει ο Λακεδαίμον. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό? Και το ξαναλέω, εσείς όλοι, εσείς οι στενόμυαλοι, οι ρατσιστές, γιατί οι πρώτοι ρατσιστές είστε εσείς, οι χριστιανοί εναντίον των Εβραίων, που να είχα και εβραϊκό αίμα, που δεν έχω εβραϊκό αίμα. Λοιπόν, δεν έχω εβραϊκό αίμα. Εσείς είστε οι πρώτοι διδάξαντες του μίσους και του ρατσισμού και μισείτε δήθεν τους Εβραίους. Όχι κύριε, όχι κύριε. Αυτός που ευθύνεται για την σταύρωση του Ιησού δυστυχώς ήταν ποιος? Ο ίδιος ο Ιησούς. Το ήξερε. Το ήξερε. Γι' αυτό ήταν αγανακτισμένος και εγώ τον λυπάμαι πραγματικά γι' αυτό. Με όλη μου την ψυχή. Που ήταν πάνω στο σταυρό και έλεγε ηλί μας αβαχθανεί. Πίστευε, μέχρι την τελευταία στιγμή πίστευε ότι θα γίνει ένα θαύμα και θα σωθεί. Είτε επειδή ήταν μάγος, είτε επειδή ήταν βασιλιάς, είτε επειδή ήταν πολύ αγανακτισμένος και ήθελε να σωθεί ο λαός του Ισραήλ από τους Ρωμαίους.
τους κερατάδες, τους Ρωμαίους, εγώ τον λυπάμαι, πραγματικά σας το λέω. Για αυτό που πέρασε. Διότι όσοι πιστεύετε ότι ο Σταυρός ήταν εύκολος, είστε γελασμένοι. Αλλά απαντήστε μου σε κάτι. Τελευταίο και κλείνω. Και αν θέλετε να κοινοποιήσετε το βίντεο, γιατί πιστεύω ότι τα απάντησε σήμερα σχεδόν όλα. Όλα! Όλα! Ό,τι ήτανε εδώ μέσα κενό, μπαμ! Την πήρε την απάντηση. Λοιπόν, μόνο ο Ιησούς σταυρώθηκε, ρε παιδιά. Ο αγώνας που έκανε ο Ιησούς, γιατί πιστεύετε ότι ήταν? Να το απαντήσω. Γιατί για τους Εβραίους που σταυρώνονταν. Δεν ήρθε στη γη να κάνει ένα κήρυγμα για τον αόρατο παππούλι από πάνω που λέει παιδί μου, τι κάνεις εκεί? Καραγκιόζιδες, είστε καραγκιόζιδες. Έχετε κατεβάσει το θείο στην απόλυτη ξεφτύλα και το βλέπω και σε ταινίες και σε σειρές. Με τα φωτάκια, το ξανά έχω πει αυτό, με τα φωτάκια που βάζετε πολύ έντονο φωτισμό στους πρωταγωνιστές και να μιλάει μια φωνή και να λέει τα δικά του στους Αγίους. Ντροπή σας, ξεφτύλα. Ξεφτύλα. Έχετε κάνει το θείο να μοιάζει τι? Γελίο. Σου είπα να μην πας εκεί. Γιατί πήγες εκεί? Λέω εγώ τώρα. Κοσμάε το λέ. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Δίδασκε για να απελευθερωθούν οι Εβραίοι από τον Ρωμαϊκό ζυγό. Κι αν σας αρέσει. Αυτή είναι η μόνη ιστορική αλήθεια. Η μόνη ιστορική όμως αλήθεια. Όλα τα υπόλοιπα είναι κατασκευάσματα της Οικουμενικής Συνόδου της Νίκαιας και μέχρι σήμερα. Προσωπική γνώμη. Εντάξει, έχοντας μελετήσει και έχοντας διαβάσει. Η Λίλη Λαμά Σαβαχθανή είπε, αλλά ήταν Έλληνας, αστείοι μερικοί. Γιατί δεν το είπε στα ελληνικά? Εσείς όταν ακούτε η Λίλη Λαμά Σαβαχθανή, εσείς οι λογικοί άνθρωποι, σας φαίνεται, σας ακούγεται κάτι ελληνικό? Κάτι ελληνικό? Ή πιστεύετε ότι το Ηλίας είναι ελληνικό όνομα και είναι από τον ήλιο? Έχετε αυτήν την εσφαλμένη εντύπωση? Ωραία. Αν ήταν έτσι, θα πρέπει και οι αρχαίοι Έλληνες να είχαν όνομα Ηλίας. Δεν είχαν όμως. Το όνομα Ηλίας είναι εβραϊκό. Εντάξει. Και υπάρχει και το Ελιάχου. Δεν ξέρω αν είναι το Ελιάχου. Πολύ πιθανόν αυτό να είναι. Αν ξέρει κάποιος κάτι παραπάνω, νομίζω πως το Ελιάχου, ναι, Hollywood. Νομίζω πως το καλησπέρα στον ή στην Κάπα. Λοιπόν, νομίζω πως το Ελιάχου είναι ο Ηλίας και έγινε έτσι. Εντάξει. Επόμενο. Ούτε οι μουσουλμάνοι λέει δεν τα κάνουν αυτά. Αυτοί δεν έχουν σειρές σχετικά με το θείο, ούτε εικόνες στα τζαμιά τους. Δηλαδή και δεν μόνο οι μουσουλμάνοι έχουν άλλη τρέλα με το τζιχάτ, με τον ιερό τον πόλεμο. Αλλά το θείο το προσεγγίζουν όπως οι αρχαίοι Έλληνες. Πιο αόρατο. Εντάξει. Πιο αόρατο. Δεν εικονίζεται το θείο. Δεν μπορεί να εικονιστεί το θείο. Και δεν μιλάω για την προσωποποίηση του Δία ή της Αθηνάς και το γελιοποιούμε. Καμία σχέση. Αναφέρομαι στον θείο διάκοσμο, τον κόσμο, το σύμπαν. Τι κάνουν? Μόνο γεωμετρικά σχήματα. 12έδρα, 20έδρα. Βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει. Ξυπνήστε. Γιατί έχουν μόνο γεωμετρικά σύμβολα οι μουσουλμάνοι? Δεν έχουν απεικονίσεις. Μόνο γεωμετρικά σύμβολα έχουν. Τι κάνει νιάο στα κεραμίδια πια? Ο Θεός αεί γεωμετρεί. Τόσο απλό. Και για να σας προλάβω, όχι. Δεν είμαι μουσουλμάνος. Μου αρέσει όμως η φιλοσοφία που έχουν οι Σούφοι,
αλλά δεν είναι μουσουλμάνος. Η οποία φιλοσοφία των Σούφι, πάλι, το ξέρουμε όλοι, ότι διονγκώθηκε από Έλληνες, Ασιάτες και Μικρασιάτες. Γιατί αυτοί εκεί πέρα οι Μπαμπουίνοι δεν μπορούσαν να τα ξέρουν. Οι Βεδουίνοι και οι Μπαμπουίνοι δεν μπορούσαν να ξέρουν αυτά τα πράγματα. Από μας τα μάθανε και αυτά. Από μας. Εμάς τους Έλληνες. Εντάξει. Τους Έλληνες της φιλοσοφίας, της αστρονομίας, των μαθηματικών, της γεωγραφίας, της επιστήμης, της αρχαιολογίας και πάει λέγοντας. Με αυτά ασχολούνταν οι Έλληνες. Με την ύλη και με το πνεύμα, αλλά και με το πώς θα καταλάβουν μέσω της ύλης τον θείο κόσμο. Τι είπα τώρα, Αντιφατικό. Κι όμως, άμα δεν καταλάβεις τη φυσική, άμα δεν καταλάβεις πώς είναι πλασμένος ο κόσμος, πώς τον έπλασε ο δημιουργός, πώς θα καταλάβεις τι είναι? Δεν μπορείς να καταλάβεις. Εδώ Γκοτζαμάν Πυθαγόρας. Εντάξει. Και είχε να πει ένα σωρό πράγματα. Και τελικά τι έγινε? Δεν μας έμεινε τίποτα. Λοιπόν, ο Διομήδης μου γράφει: πρέπει να σταματήσει αυτή η παραπληροφόρηση ότι ο Ιησούς ήταν Έλλην. Πάρτε, Διομήδη, το σημερινό το βίντεο όπως είναι, κάντε το έτσι μια μπάλα του Dragon Ball όπως είναι και πετάξτε την πάνω τους. Αυτό το βίντεο σήμερα όπως είναι, με τα σχόλια που κάναμε, και όποιος μπορεί να τα ανταπαντήσει, εδώ είμαστε για να γίνει και το round 2, ο δεύτερος γύρος. Εδώ είμαστε, δεν χάνομαστε, δεν φεύγουμε, δεν πηγαίνουμε πουθενά, κουβέντα κάνουμε. Λοιπόν, το τι πιστεύω εγώ, Ζαφύρη Χατζηθεοφάνους, το ξαναλέω, δεν είναι δικό σου πρόβλημα, ούτε και δικό μου όμως. Εντάξει, άστο αυτό, να μην σε ενδιαφέρει σε τι πιστεύω εγώ. Ό,τι πιστεύω, ό,τι θέλω να πιστεύω δεν σε αφορά. Λοιπόν, εντάξει, είναι δικό μου θέμα αυτό. Άμα θέλω να πιστεύω, πιστεύω. Άμα δεν θέλω, δεν θέλω. Λοιπόν, επόμενο. Το ηλί, μου γράφει ο ΧΚ, τελευταίο και πολύ ωραίο σχόλιο που διαβάζω, σημαίνει Θεέ στα αραμαϊκά. Άρα λοιπόν, για όσους δεν το καταλάβατε, Λακεδαίμον, ωραίο το σχόλιο σου Λακεδαίμον, εμένα με λένε Ηλία λέει. Λοιπόν, για όσους δεν το καταλάβατε, και ευχαριστώ τον ΧΚ για τη βοήθεια, ηλί σημαίνει Θεέ μου. Άρα, γιατί είπε Θεέ μου, γιατί με κατέληψες? Γιατί άλλα περίμενε. Αλλιώς τα φαντάστηκε. Και δυστυχώς δεν το έκατσαν. Πάρτε, κοινοποιήστε το σημερινό το βίντεο, στείλτε το μέσω Viber σε όποιον πιστεύετε ότι θα ανοίξει τα μάτια του, κοινοποιήστε το και στο Facebook όσοι αντέχει η καρδιά σας, γιατί μερικών δεν αντέχει η ψυχούλα σας, δεν αντέχει να πει η θεία σας τι ανέβασες εδώ τώρα τον Γιάννη, τι τον ανέβασες τώρα αυτόν να λέει. Εντάξει, αλλά μη στεναχωριέστε, δεν με πιάνει το μάτι της κακιάς της θείας. Έχω και εδώ δίπλα μου ένα πολύ όμορφο πορσελάνινο ποτήρι, το οποίο με προστατεύει, ανήκει σε ένα άτομο το οποίο μου στέλνει πολύ αγάπη συνεχώς, οπότε δεν με πιάνει ούτε το μάτι. Εντάξει, εδώ είναι, φυλαχτό. Οπότε να ξέρετε, δεν με πιάνει το μάτι, μη στεναχωριέστε, κάντε εσείς την κοινοποίηση να το δούνε οι θειές σας και ας με βρίσουν. Εμένα να βρίσουν. Εσείς πείτε μου άρεσε, το ανέβασα. Εντάξει, εμένα όμως θα βρίσουν. Θα μπουν στο κανάλι και ας πούνε τη γνώμη τους, να δούμε τι έχουν να μου πούν. Τόσο εμένα όσο και τους υπόλοιπους σχολιαστές που άφησαν σήμερα σχόλια. Και πιστεύω ότι, παιδιά με συγχωρείτε, δεν μπορώ να πατάω σε όλα τα σχόλια, αλλά νομίζω ότι στα περισσότερα, γεια σου Σαββακουρού, στα περισσότερα απάντησα. Εντάξει, λοιπόν, οπότε αυτά για σήμερα. Κάντε ένα like αν το βίντεο σας άρεσε, κοινοποιήστε το, γιατί νομίζω ότι σήμερα είναι καταπέλτης το σημερινό. Έχει πράγματα που πολλοί φοβούνται να τα πούν.
Και κάποιοι μου σχολιάζουν, μα με τι νεύρο μιλάς? Καλά κάνω. Καλά κάνω. Έτσι έπρεπε να μιλάει και ο Λιαντίνης που μιλούσε έτσι. Πιστεύω σε αρκετό βαθμό. Δεν ήταν όμως η εποχή τόσο όριμη. Σήμερα η εποχή έχει καραοριμάσει. Χάρη στο Λιαντίνη που έκανε την αρχή. Έχει οριμάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Οπότε ναι, βγαίνω από τα ρούχα μου όταν υπάρχει τόσο ηλιθιότητα το 2022. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά παιδιά για σήμερα. Εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ και μην ξεχάσετε, το ξαναλέω, να κοινοποιήσετε το βίντεο, καθώς επίσης να μπείτε και να δείτε τα υπόλοιπα τα βίντεο για τον χριστιανισμό που έχω φτιάξει στην σχετική playlist, η οποία όσο θα μεγαλώνει, τόσο θα βγάζει και μάτια και θα ξεστραβώνονται μερικοί. Εντάξει, εγώ μπορεί σε κάθε βίντεο να χάνω για τον χριστιανισμό 3, 5, 10, 20. Έχω χάσει μέχρι και 100 συνδρομητές. Το πιστεύετε? Έχω χάσει μέχρι και 100. Μέχρι και 200 συνδρομητές. Δεν με ενδιαφέρει όμως. Γιατί? Γιατί οι άλλοι που μένουν μαθαίνουν την αλήθεια και δεν είναι πλέον πρόβατα να πιστεύουν ότι υπάρχουν άγγελοι με φτερά που θα τους φυλάξουν. Όχι, μάγκες μου. Μόνος σου θα πατήσεις τα πόδια σου, μόνος σου θα προσέχεις τον εαυτό σου. Ούτε καν συν Αθηνά και Χειρακίνη. Ούτε καν. Μόνο Χειρακίνη. Θα κουνάς το χέρι σου, τον κόλο σου, τον ποπό σου, τα πόδια σου και θα ξεσκίζεσαι και στη γυμναστική και στη δουλειά για να μπορείς και να κοιμάσαι καλά. Να μην πιάσουμε τους άθλους τώρα του Ηρακλή. Πάμε στα μέρη της ψυχής. Αυτά είναι για άλλα επεισόδια. Πραγματικά την καληνύχτα μου και τον σεβασμό μου σε όσους είχαν το κουράγιο και την αντοχή να παρακολουθήσουν αυτό το μεγάλο live, ενώ σε διάρκεια, όχι σε μεγαλοπρέπεια, και από εκεί και πέρα εύχομαι καλή ξεκούραση και καλό αντάμωμα τις επόμενες ημέρες. Το ξαναλέω, μην ξεχάσετε να ρίξετε μια ματιά στην σχετική playlist, παύλα λίστα αναπαραγωγής που έχω κάνει παιδιά στο κανάλι. Καλό βράδυ από μένα. Γεια σας.